καλημέρα. Παίρνω το τηλέφωνο σε αυτόν τον αριθμό, στον κύριο Χρήστο. Τι ακριβώς θα θέλατε? Είναι στην Ένωση Κοφών. Στην Ένωση Κοφών. Ορίστε. Η πεντερά του είστε? Ναι, τι ακριβώς θέλετε? Γιατί λέει ότι έχει πολλές κλήσεις από το τηλέφωνο σας. Μισό λεπτάκι, εγώ δεν ακούω. Ναι, δεν είναι. Ναι, ελάτε, σας ακούω. Πείτε μου λίγο. Μ' ακούτε? Ναι, μ' ακούτε. Ναι, μ' ακούτε? Έκλεισε. Τι ακριβώς να την αναφέρω εγώ τώρα από εσάς? Μ' ακούτε? Λέω ότι κάνετε κλήσεις σε αυτόν τον αριθμό, στον Βαμπρός, στον Χρήστο. Επειδή έχετε κάνει πολλές κλήσεις, ρωτάει ο Χρήστος αν χρειάζεστε κάτι από το νύχιο. Τι θέλετε?